Όλοι του Πανιωνίου σε ρόλο αμυνόμενο. Εκτελέστηκε το φάουλ. Διεκδικήσιμη μπάλα στον αέρα. Όλοι πάνε προς την μπάλα. Σε θέση βολής ο Αγγελούδης. Περιστερίδης 1-0. Ο Αγγελούδης είναι ο σκόρερ. Ντεμπούτος βασικός σήμερα στο πρωτάθλημα και γκολ στο 29. Περιστερίδης έκανε ό,τι μπορούσε. Πρώτη απόκρουση, στη συνέχεια το rebound από τον Αγγελούδη. Ο Ρόκας κερδίζει τον Καζναφέρη. Σήκωσε το κεφάλι, θέλει να αλλάξει παιχνίδι. Βελίδης βγαίνει και δεν βγαίνει. 1-1 για τον Πανιώνιο. Ο Ντούνης είναι αυτός που στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Άρη. Ισοφαρίζει για την ομάδα της Νέας Σμύρνης. Από αυτή την παράλληλη σέντρα του Ρόκα, ο Ντούνης στο τρίτο του γκολ στο πρωτάθλημα. 1-1. Σε κοινή αφετηρία και πάλι οι δυο τους. Άλλαξε με τον Οικονομόπουλο που έχει πολύ χώρο. Κέρδισε την κόντρα, έκανε τη σέντρα, η κεφαλιά 2-1. Είναι ο Αγκάνθο, είναι ο Ισπανός, είναι ο πρώτος σκόρερ του Άρη. Σήμερα ήρθε από τον πάγκο. Κάνει όμως και πάλι αυτό που ξέρει καλύτερα από κάθε τι να κάνει στο γήπεδο, να σκοράρει και να βάζει τον Άρη μπροστά στο σκορ στο 79 με το έκτο του γκολ στο πρωτάθλημα.